Γεια σας παιδιά, Jarvis εδώ και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο όπου σήμερα θα παίξουμε Minecraft Pocket Edition. Άλλαξα συσκευή στην οποία κάνω record τα βίντεο μου, οπότε τώρα λογικά δεν θα ακούγεται και το static που ακούγονταν στα προηγούμενα βίντεο. Επιτέλους δηλαδή ανυπομονούσα να αλλάξω συσκευή για να μην ακούγεται έτσι. Και έτσι θα ξεκινήσω μια καινούργια σειρά από βίντεο. Πάλι με θέμα το Minecraft, έτσι. Λοιπόν, πρέπει να ξεκινήσω λοιπόν κόβοντας το ξύλο, όπως πάντα, έτσι. Ωραία. Λοιπόν, είναι λίγο σπαστικό γιατί αρχικά δεν μπορείς να μαζεύεις τόσο γρήγορα το ξύλο. Παίρνει μια ώρα να κοπεί. Ωραία, άλλο ένα δέντρο και τελειώσαμε. Δεν θα κόψω τόσο πολύ. Για τώρα δηλαδή, έτσι. Ειλικρινά πιστεύω ότι αν ήμουν κανονικός άνθρωπος σε αυτό το παιχνίδι θα είχα σπάσει τα χέρια μου. Θέλω να δω λίγο τι έχει αυτή η παιδιάδα, γιατί κάτι που θέλω ειλικρινά να γίνει είναι να έχει χωριό. Οκ, από ότι... Γιατί... Έλα τώρα. Πρέπει να φύγω από εδώ. Έπεσα κατά λάθος, αλλά τώρα τι μπορεί να κάνει κανείς, δηλαδή τώρα αν πέσεις εκεί χάθηκες. Λοιπόν, θέλω να δω λίγο πως είναι εδώ η περιοχή, να αποφασίσω που θα χτίσω το σπίτι μου. Αν βρω και κάποια σπηλιά θα το κάνω εκεί. Είναι καλή τεχνική αυτό και πάλι λειτουργεί, δηλαδή αυτό θέλω να πω. Οπότε... Εν τω μεταξύ έχει πάρα πολλά λουλούδια αυτό το μέρος, έτσι. Δεν βλέπω κάτι άλλο ιδιαίτερο. Παιδιάδα αυτή. Εντάξει λοιπόν, οπότε πάμε σε αυτή τη σπηλιά εδώ. Ωραία. Οπότε είναι μεγάλη σπηλιά. Λοιπόν, πρέπει να τα εξερευνήσω όλα με τη σειρά, αλλά το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι να χτίσω το σπίτι μου. Γιατί βασικά απορροφήθηκα λίγο από τα πράγματα που είναι γύρω εδώ στην παιδιάδα αυτήν. Λοιπόν, ας κάνουμε λίγο crafting. Crafting table. Ωραία. Pickaxe, μια πόρτα θα χρειαστώ. Οκ, λοιπόν, πάμε να πάρουμε λίγη πέτρα. Πρώτα απ' όλα δηλαδή, για να κάνω φούρνο, και πέτρα είναι εργαλεία για το βράδυ, γιατί αυτά σίγουρα θα χρειαστούν. Πρώτα απ' όλα βασικά θέλω να κάνω κρεβάτι.
Είδα εκεί κάτι πρόβατα. Πιο πίσω θα ήτανε. Πάντως το θυμάμαι ότι τα είδα. 2 πρόβατα ήτανε. Ένα. Προφανώς άπεσε σε καμία τρύπα, αλλά το άλλο. Εντάξει. Πρόσεξε ότι όταν πέθανε συνέχισε να τρώει εντωμεταξύ. Κουνιόταν ακόμα το κεφάλι του. Ωραία, δεν θα το κάνουμε σήμερα το κρεβάτι αυτό, δεν θα προλάβουμε δηλαδή. Θα βραδιάσει. Οπότε ας επιστρέψουμε σπίτι. Ποιο σπίτι δηλαδή, στο μελλοντικό σπίτι. Για να δούμε πώς συνεχιστεί. Οπότε τώρα να βρούμε λίγο το σχήμα του. Πώς το κάνω τώρα. Βασικά ας μην κάνω κανονικό σπίτι, ξέρω τι θα κάνω. Πρώτα απ' όλα θα σκοτώσω όλες αυτές τις αγελάδες. Τόσο πολύ leather και να μην το παίρνω. Leather plus φαγητό, έτσι. Έλα εδώ. Ωραία. Ναι, δεν βλέπω άλλες. Λοιπόν, ας επιστρέψουμε, μιας και μπορούμε να κάνουμε και φούρνο. Θα ψήσουμε το φαγητό μας τώρα. Τι μπορώ να ψήσω. Θα ψήσω το pickaxe. Δεν το χρειάζομαι πια. Είναι η αλήθεια. Κάτι που χρειάζομαι στα αλήθεια όμως είναι το φαγητό. Και έφτασε μόνο για μια μπριζόλα. Αλλά δεν περίμενα κάτι παραπάνω, οπότε εντάξει. Τέλεια. Η αλήθεια είναι πως δεν έχω χάσει και πολύ ζωή, οπότε δεν έχω κάποιο θέμα με το φαΐ. Αυτό που θέλω τώρα όμως είναι το ξύλο. Ωραία. Θα το φτιάξω από εδώ λίγο. Apple. Μιλαράκι. Τέλεια. Ένα πράγμα που θα ήταν πολύ σημαντικό να κάνετε είναι να μην χρησιμοποιείτε τα μήλα. Να μην τρώτε τα μήλα σας. Γιατί άμα βρείτε χρυσό μπορείτε να τα κάνετε χρυσά μήλα. Και στην περίπτωση που έχετε μια πολύ σκληρή μάχη να τα χρησιμοποιήσετε εκεί. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα πρέπει να φτιάξω το σπίτι μου. Ναι.
Θέλει, ναι, εντάξει. Θέλει να είναι λίγο πιο... Οκ. Βέβαια και πόρτες να βάλω τώρα. Μπορούν να μπουν μέσα οι αντίπαλοι μου, αλλά εντάξει. Να έχω ένα sapling, το οποίο θα το βάλω εδώ να έχω μερικά δέντρα, να έχω ένα δέντρο εδώ κοντά, για να ξέρω ότι μπορώ από κάπου να κόψω ξύλο. Βέβαια έχει δάση παντού εδώ, αλλά εντάξει. Συνεννοημένοι είναι όλοι. Ένα σκελετός είναι εύκολος, αλλά τώρα θα κάνω λίγο τώρα κάτι αυτοσχέδιο. Θα το κάνω με dirt για τώρα, γιατί δεν μπορώ να κάνω τίποτα άλλο. Όχι, αυτό δεν το θέλω. Εκεί θέλω το μήλο μέσα όμως. Ωραία. Τρία sticks για μόνο μία μπριζόλα πάλι. Αλλά τώρα χόρτασα, οπότε αυτό είναι καλό, υποθέτω. Μισό λεπτό, πρώτα θέλω να σκοτώσω τα ζόμπι. Να σκοτώσω τα πιο εύκολα και να πάω μετά για το σκελετό. Ωραία. Ωραία. Ένα μικρό τείχος για προστασία. Για να μπορώ να βλέπω πότε θα έρθει εδώ. Ωραία. Έβαλα την πόρτα για να είναι πιο εύκολο να τον εντοπίσω και να μπορέσω να τον σκοτώσω μετά. Για ξέρω ποια στιγμή είναι ασφαλές να βγω. Λοιπόν. Ακόμα δεν έφυγα, βγήκε κι άλλος. Γιατί λίγο ρίτζα να αφήσετε με να κάνω. Λίγο να γεμίσει η ζωή μου, λίγο, όχι πολύ. Και ακόμα με βλέπει, έτσι. Πού είναι? Για άκου εδώ, κύριε. Δεν μπορείς να έρθεις εδώ να μου σπάσεις την πόρτα του σπιτιού? Ωραία.
Ναι, λοιπόν, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Οπότε θα φάω το Red Flash. Και πάλι κάνω region τώρα. Οπότε είμαστε μια χαρά. Και δεν με έκανε να πεινάω. Γιατί δεν είναι σε κάνει να πεινάς πάντα. Είναι πώς να το πω. Συνήθως σε κάνει, συνήθως όχι. Δεν είναι ακριβές. Αράχνη, αυτό το... Ναι, αυτή πρέπει να τη σκοτώσω. Θέλω το string. Τον ιστό της ουσιαστικά. Για να μπορέσω να κάνω τόξο. Και αυτόν εκεί τον τύπο το θέλω να το σκοτώσω. Γιατί η πανοπλία του φαίνεται... γιατί η πανοπλία του είναι καλή. Εντάξει, όχι και τόσο, αλλά... είχε και μια πιθανότητα να μου τη δώσει, αλλά ναι. Μικρή. Λοιπόν, αφού έγινε σχεδόν πρωί, με την πρώτη ευκαιρία που βρίσκω πάω να κόψω ξύλα. Γιατί την προηγούμενη νύχτα δεν είχαμε καθόλου. Και έμεινε μία γυαλάδα μόνο εδώ. Λάθος. 0 αγελάδες. Λοιπόν, γυρνάω σπίτι να ψήσω το φαγητό. Γιατί πεινάω. Χαράμισα το wool μου και έκανα ένα χαλί, έτσι. Να πάει το wool. Δεν πειράζει. Θα πρέπει να βρω άλλο. Αλλά πάει το wool. Λοιπόν, ναι. Να συνδικαταστήσουμε το dirt με wood. Μιας και έχουμε αρκετό τώρα για να το χτίσουμε. Και θα είναι καλύτερα. Πολύ καλύτερα. Αφού τελειώσαμε να κατασκευάζουμε εξωτερικά το σπίτι, μπορούμε να τελειώσουμε και αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και κάντε subscribe άμα δεν έχετε κάνει ακόμα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!